Καλούμε στο Βήμα για την τελευταία ομιλία τον Κατσακούλη Βαγγέλη, γαστρεντερολόγο και αντιδήμαρχο Ρίου. Θα είμαι σχετικά σύντομος, γιατί οι προλαλήσαντες τα είπαν όλα. Εγώ θα αναφερθώ σε μερικά συμπεράσματα που έφτασα διαβάζοντας τις θέσεις Κεντρικής Επιτροπής, οι οποίες θέσεις είναι πολύ αναλυτικές και με επιστημονικό τρόπο εμβαθύνουν τόσο στη διεθνή κατάσταση όσο και στην εσωτερική κατάσταση της χώρας μας. Είναι αυτό που θα λέγαμε συγκεκριμένη ανάλυση της συγκεκριμένης κατάστασης. Δίνουν απαντήσεις σε σύγχρονα ζητήματα που προκαλούν ερωτηματικά. Παραδείγματος χάρη, πώς είναι δυνατόν η τεχνολογική εξέλιξη, αντί να είναι παράγοντας ευημερίας, να είναι παράγοντας φτωχοποίησης του λαού. Δίνουν απάντηση στο ερώτημα αν η κατάσταση θα μείνει για πάντα έτσι ή θα πρέπει η κατάσταση αυτή να αλλάξει και προς ποια κατεύθυνση. Αυτές οι θέσεις θα μας συντροφεύουν για πολύ καιρό, αφού είναι γεμάτες από επιχειρήματα για να αντιπαλέψουμε όχι μόνο τις νεοφιλελεύθερες απόψεις που διαχέονται, αλλά και την επιχειρηματολογία των σοσιαλδημοκρατών οποιασδήποτε απόχρωσης. Το κείμενο αυτό είναι ένα προσκλητήριο, είναι ένα κάλεσμα και έχει πολλούς αποδέκτες. Απευθύνεται σε όσους έχουν θητεύσει στις οργανώσεις της αριστεράς και σήμερα είναι παροπλισμένοι, όχι ιδεολογικά, αυτοί που παροπλίστηκαν ιδεολογικά πήγαν αλλού, αλλά ας το πω κινηματικά, ας το πω οργανωτικά. Τους καλεί να αφήσουν στην άκρη πικρίες, παρεξηγήσεις, ελάχιστες ιδεολογικές διαφορές και να συμπαραταχθούν με το κόμμα, να συμπορευτούν μαζί του, γιατί πλέον έχει εξαντληθεί κάθε περιθώριο για το λαό και γιατί δεν χωρούν πια άλλες αυταπάτες. Τις βιώσαμε. Το κείμενο έχει αποδέχτη και τους εργαζόμενους, την εργατική τάξη κύρια, το λαό, και τους καλεί να αφυπνιστούν, να συνειδητοποιηθούν και να μπουν στον αγώνα. Γιατί μόνο ο λαός, όπως λέει και το κείμενο, μπορεί να σώσει το λαό. Τον τελευταίο καιρό, σημαντικές εργατικές κινητοποιήσεις είχαν νικηφόρα αποτελέσματα μέσα σε πολύ αντίξωες συνδικαλιστικά συνθήκες. Σήμερα οι συνθήκες, όπως και πάντα, είναι δύσκολες, αλλά πιστεύω προσωπικά ότι είναι εξαιρετικές. Η εργατική τάξη ξαναμπαίνει δυναμικά στο προσκήνιο και το ΚΚΕ, έχοντας ξεκάθαρη ιδεολογία, σαφή ταξικό προσανατολισμό και όραμα, μπορεί πράγματι να είναι ο εγγυητής για την νικηφόρα έκβαση και των καθημερινών αγώνων, αλλά και της πορείας προς τον σοσιαλισμό. Ευχαριστώ.